Γεια σας παιδιά, Gamerzoots εδώ και σήμερα θα παίξω στη Brainrot. Ό,τι βλέπετε εδώ έχω κάποια καλούτσικα Brainrots. Και θα μου πεις γιατί δεν έχεις όλα τα άλλα τα καλά τα Brainrots, Lagrande, Noma, έχω τους ποσίτους. Κοιτάξτε, έχω αυτά μέχρι στιγμής. Okay. Γιατί ένα διάστημα δεν έπαιζα στη Brainrot, το είχα παρατήσει και έβαζα και ο Σάμι Taco Tuesday, δεν έμπαινα στα events και δεν έπαιρνα τα καλά πράγματα, αλλά τώρα μπαίνω και παίρνω και καλύτερα πράγματα. Λοιπόν, αυτό εδώ το είχα πάρει από Lost Taco Lucky Block και αυτό το Lost La Cucarachas. Αυτό εδώ το είχα κάνει trade με έναν φίλο μου. Job Zahur έχω 3. Το Orang Green Bass που είναι full σπάνιο. Λάστρα λαλερίτσα εδώ, νούμπικα, τέτοια πράγματα. Δεν έχω και πολύ καλά, αλλά εντάξει, σιγά σιγά. Επίσης, όποιοι θέλουν να κάνουν αυτά εδώ, αυτό εδώ το din το χρειάζομαι για rebirth. Και αυτό εντάξει, τα κρατάω. Και το Crypus, επειδή μ' αρέσει έτσι. Είναι ωραίο. Εδώ La Cucaracha, Τσατσετσι. Αυτά. Όποιοι θέλουν trade να μου γράψουν στα σχόλια. Κοιτάξτε, εγώ θέλω κάτι να κάνουμε trade, ας πούμε, να δώσω το Los Quesadillas, αυτό εδώ, αυτό. Αλλά να πάρω κάτι πολύ καλό, γιατί έχει και 3 mutations και δίνει και πολλά αρκετά λεφτά. Θα το έδινα, έτσι, θα το έδινα για... Πού είναι τώρα? Los Quesadillas. Για αυτό εδώ, πώς λέγεται? Για Tan και Λετάν, Ευιλεντών, Τραλαλερών, ή για Κετσούρου εν Μουστούρου, αυτό εδώ. Άμα έχει και κάνα mutation μπορώ να προσθέσω και το τέτοιο και κάτι άλλο, εάν θέλετε, έτσι. Αλλά θέλω να έχει mutation, ναι. Και μπορώ να προσθέσω Los La Cucarachas, Orang Green Bass που είναι επίσης πολύ σπάνιο. Αυτά. Τώρα το αυτό εδώ το σπιτάκι, το Lazox, να μπω λίγο μέσα. Το Lazox ξεκολλά, θα το έκανα trade για La Secret ή για... Όχι, ούτε καν για La Secret, δεν αξίζει για La Secret. Θα το έδινα για Μπουργούρο and Φραϊγκούρο, κάπως έτσι, ή για
Αυτό εδώ το δίπλα το καράβι τι είναι, αλλά να έχει mutation, να έχει ένα mutation 2. Και μπορώ να προσθέσω άμα έχει 2 mutations και δεν έχω δώσει ακόμα το Los Quesadillas. Μπορώ να τα προσθέσω και αυτά. Αλλά να δίνει καλά λεφτά. Να μην δίνει... να είναι μόνο του. Γιατί διαφορετικά δεν μπορώ να το κάνω trade το σπιτάκι. Είναι το καλύτερο που έχω. Αυτά. Τώρα αυτά τα κάτω τα δίνω... τι να σας πω τώρα. Δεν είναι και τα καλύτερα που έχω, αλλά τα κρατάω για να αγοράζω λεφτά. Τώρα τι να πω τώρα, ό,τι και να πω. Κάνα 6-7 λέω εγώ έτσι. 6-7 θα το έδινω. Για κάνα Λαγκράντε, Μαριάτσι, Κορασόν. Για αυτό εδώ τη σόδα που είναι. Αυτά εδώ. Ας πούμε άμα πάτε άμα κάποιος θέλει μαζί μου να κάνει trade Los Κουκαράτσας και έχει και mutation το... πες ότι τώρα έχουμε για παράδειγμα Lagrange ή 6-7. Άμα έχει κανένα 2 mutations προσθέτω κι άλλο ένα Los ή ό,τι άλλο θέλετε. Εκτός από τα πάνω έτσι, μην τρελαθούμε κιόλας. Προσθέτω και κάτι άλλο και από τα κάτω προσθέτω και από εδώ. Και το λακουκαράτσα μπορώ και το αυτά. Ή το Rangring Bass, αλλά επειδή είναι σπάνιο, σας το ξαναλέω, αυτό θα το έδινα εάν μου είχατε προτείνει να μου δώσετε το Swag Soda, αυτό εδώ. Άμα το έχει εδώ, δεν το έχει. Δεν πειράζει. Ναι, γι' αυτό θα το έδινα. Ή για Μαριάτσι ή για τέτοια. Γενικώς, στείλτε μου για friend. Αρχικά, μπείτε στο server μου μια μέρα. Θα μπω και εγώ και θα δω. Μπορεί να κάνουμε και κάνα trade. Στείλτε μου μηνύματα ότι τα έχετε κιόλας, έτσι. Γιατί όποιος δεν το έχει, τρώει block. Εάν με κάνει friend, έτσι. Αυτά. Πω το σπιτάκι λέει τέλειο. Δεν έχω και πολύ καλά πράγματα, αλλά άμα θέλετε μπορούμε να κάνουμε και trades. Και ναι, το σπιτάκι είπα γιατί το δίνω. Ή για εκείνο το διπλανό. Επίσης, το Los Quesadillas το δίνω και για και του Pat και Pat. Αλλά να έχει mutation, έτσι. Αυτά εδώ. Τα δίνω και για και του Pat. Και άμα θέλετε προσθέτω και από εδώ από τα κάτω, έτσι. Ας πούμε άμα δίνει, τώρα δίνει 54. Και το δικό σας δίνει 80 και μπορώ να προσθέσω ένα άλλο λακουκαράτσας. Αυτό εδώ. Και βασικά από τα κάτω παίρνετε ό,τι θέλετε.
Εάν το brain rot έχει συν, ας πούμε, ότι... και για γκάραμα, αλλά για γκάραμα ποιος θα το δώσει δεν ξέρω. Άμα έχει το γκάραμα, άμα είναι gold έστω, εντάξει θα έδιλα Los Λαουκαράτσας και κατά τη γνώμη μου έτσι, εσείς μετά από κάτω μπορείτε να πάρετε ό,τι θέλετε από το δεύτερο και το τρίτο όροφο. Αυτά. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Αυτά, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye.